Ο Δήμος Λατσών για ακόμη μία χρονιά διοργάνωσε διάφορες πασχαλινές εκδηλώσεις, οι οποίες στέφθηκαν με επιτυχία. Αρχή έγινε με την περιφορά επιταφείου του Ιερού Ναού Αγίου Γεωργίου. Η περιφορά του επιταφείου έγινε καλύπτοντας την διαδρομή από τη λεωφόρο Γιάννου Κρανιδιώτη μέχρι και την οδό Ικάρου, καταλήγοντας πίσω στον Ιερό Ναό. Περιφορά επιταφείων έγινε επίσης σε όλους τους ιερούς ναούς του Δήμου μας, ακολουθούμενοι από πλήθους πιστών. Συνέχεια είχε το Μεγάλο Σάββατο, όπου ο Δήμος Λατσών οργάνωσε το άναμα της Λαμπρατζάς δίπλα από τον χώρο στάθμευσης της κεντρικής ΣΠΕ Λατσών. Το έναυσμα για το κάψιμο του Ιούδα έδωσαν ο Υπουργός Παιδείας κ. Κώστας Καδής, ο Δήμαρχος Λατσών κ. Παναγιώτης Κυπριανού και ο Αντιδήμαρχος Λατσών κ. Χρήστος Πιθαράς. Το κλείσιμο για τις πασχαλινές εκδηλώσεις έγινε την Κυριακή του Πάσχα, με παραδοσιακά παιχνίδια, μουσική από το μουσικό σχήμα Ισίωδος και χοροί από το Ανοιχτό Σχολείο Δήμου Λατσών. Οι παρευρισκόμενοι είχαν την ευκαιρία να κεραστούν φλαούνες, καθώς και να τσουμπρίσουν κόκκινα αυγά με τον Δήμαρχο και Αντιδήμαρχο Λατσών.